Γεια χαρά! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Displayer και σήμερα θα μιλήσουμε για το Realme 16 Pro. Αυτό είναι το Realme 16 Pro. Μου αρέσει πάρα πολύ όσον αφορά το design. Θα μου πεις γούστα είναι αυτά, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και το design και το συγκεκριμένο χρώμα το οποίο μας έχει στείλει η Realme. Όπως είπαμε, το συγκεκριμένο design γούστα είναι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, όμως οφείλω να πω ποιος είναι ο σχεδιαστής και προφανώς για να πω θα πρέπει να το δω γιατί δεν το θυμάμαι. Είναι ο Ναότο Φουκασάουα. Αυτός ο κύριος είναι υπεύθυνος για το συγκεκριμένο design που έχει πολύ καθαρές λεπτομέρειες, minimal design και γενικά η συσκευή φαίνεται αρκετά premium. Για να κλείσουμε και του design, πρόκειται για μια πάρα πολύ λεπτή συσκευή. Αν αναλογιστούμε ότι μέσα έχει και μια τεράστια μπαταρία που θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Κοντά στα 8 χιλιοστά σχεδόν το πάχος, οπότε είναι κάτι πάρα πολύ καλό όσον αφορά και την μπαταρία που ενσωματώνει. Στο χέρι κάθεται τέλεια. Έχει ματ υφή που βοηθάει στο κράτημα ακόμα και χωρίς θήκη. Οπότε στο θέμα design είναι όλα super, τουλάχιστον εμένα μου αρέσουν όλα. Πέρα από ομορφιά έχουμε και πιστοποίηση IP69. Ακόμα ένα κινητό της Realme που έρχεται με αυτή την κορυφαία πιστοποίηση, οπότε μιλάμε για πάρα πολύ μεγάλη αντοχή σε σκόνη και σε νερό και το συγκεκριμένο κινητό μπορεί να τραβήξει ακόμα και υποβρύχιες λήψεις. Πάμε τώρα στα της οθόνης, όπου εκεί έχουμε μια πολύ μεγάλη και απολαυστική οθόνη, διαγώνιος 6,78 inches, τεχνολογία AMOLED, δηλαδή εξαιρετικά μαύρα, τέλειες γωνίες θέασης, πάρα πολύ υψηλή αντίθεση. Ό,τι και αν κάνετε θα απολαμβάνετε τη συγκεκριμένη οθόνη, η οποία έρχεται και με 144 Hz, που σημαίνει ότι και στα games αποδίδει εξαιρετικά. Στη φωτεινότητα, η τυπική φωτεινότητα είναι στα 1000 nits, το peak brightness μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 6.500 nits, κάτι το οποίο σημαίνει ότι ακόμα και κάτω από έντονη ηλιοφάνεια θα μπορείτε να βλέπετε κανονικά το τι δείχνει η οθόνη, να διαβάζετε mail, μηνύματα, να κάνετε σκρολάρισμα και γενικά η εμπειρία θέασης να μην αλλοιώνεται καθόλου. Στο εσωτερικό του Realme 16 Pro συναντάμε τον Dimensity 7300 Max 5G. Είναι ένας επεξεργαστής ο οποίος προφανώς για καθημερινή χρήση είναι υπέρ αρκετός και έχει super αποδόσεις, αλλά ακόμα και αν ζορίζετε λίγο το κινητό και σε multitasking, αλλά και στα περισσότερα mobile games, θα ανταποκριθεί πάρα πολύ καλά. Σε αυτό έρχεται να βοηθήσει προφανώς και η μνήμη RAM, η οποία είναι στα 8 GB RAM. Για τον ένα μήνα περίπου που το έχουμε και το δοκιμάζουμε, ξαναλέω ότι δεν είχαμε το παραμικρό κόλλημα. Ο επεξεργαστής είναι πάρα πολύ καλός όσον αφορά και στην απόδοσή του, αλλά και στην διαχείριση της μπαταρίας, που είναι κάτι πολύ σημαντικό και αυτό. Και επίσης το κινητό δεν ανεβάζει πολύ υψηλές θερμοκρασίες, το οποίο έρχεται και βοηθάει και το σύστημα ψήξης που ενσωματώνει η Realme. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και μετά από πολύ ώρη χρήση, για παράδειγμα πολλές ώρες video games ή ακόμα και στο να τραβάτε βίντεο για αρκετή ώρα, το κινητό δεν θα ανεβάσει αισθητά υψηλές θερμοκρασίες. Είπαμε ότι είναι ένα πάρα πολύ λεπτό κινητό και αν αναλογιστούμε ότι στο εσωτερικό του υπάρχει μια μπαταρία στα 6.500 mAh, τότε προφανώς καταλαβαίνουμε ότι τα σχεδόν 8 χιλιοστά πάχος είναι σχεδόν τίποτα. Όσον αφορά τώρα τη μπαταρία, θα βγάλει για πλάκα μία ολόκληρη μέρα ακόμα και πολύ βαριάς χρήσης και με μέτρια χρήση θεωρώ ότι μπορεί να φτάσει ακόμα και την μια μισή μέρα, αλλά κακά τα ψέματα, τουλάχιστον εγώ κάθε βράδυ βάζω το κινητό στη φόρτιση, οπότε κρατάμε ότι βγάζει μία μέρα super άνετα. Και τώρα πάμε σε ένα πάρα πολύ δυνατό χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου κινητού, το οποίο δεν είναι άλλο από τις κάμερες και για να είμαι πιο συγκεκριμένος είναι η κάμερα, ο κύριος φακός δηλαδή των 200 MP ανάλυσης και με αισθητήρα Samsung HP5, έναν πάρα πολύ καλό αισθητήρα, ο οποίος υπόσχεται πολύ φωτεινές φωτογραφίες και με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Το συγκεκριμένο κινητό φημίζεται για τα εξαιρετικά πορτρέτα τα οποία μπορεί να τραβήξει. Και αυτό ισχύει. Έχει πάρα πολύ καλές λήψεις στα πορτρέτα, εστιάζοντας πάρα πολύ σωστά και όμορφα στο αντικείμενο ή στον άνθρωπο που θέλετε να φωτογραφίσετε, κάνοντας βέβαια παράλληλα το γνωστό bokeh effect, το γνωστό θόλωμα στο πίσω μέρος, στο background της φωτογραφίας. Το μέγεθος του αισθητήρα είναι 1:1,56 inches, το f-stop 1,8 και ενσωματώνει και Optical Image Stabilization για να τραβάτε σταθερά βίντεο.
Επίσης, στο συγκεκριμένο κινητό η Realme έχει συνεργαστεί με τη Luma Color και έχει πάρει την αντίστοιχη πιστοποίηση από τη TÜV Rheinland και αυτό έρχεται και δίνει πάρα πολύ σωστά χρώματα, φυσικά χρώματα και γενικά πάρα πολύ καλά και σωστά αποτελέσματα στις φωτογραφίες. Είπαμε το κινητό τραβάει εξαιρετικά πορτρέτα. Μπορείτε όμως να κάνετε ακόμα πιο ιδιαίτερα και να δώσετε ένα ακόμα πιο προσωποποιημένο στυλ σε αυτά τα πορτρέτα, χρησιμοποιώντας τις λειτουργίες που ενσωματώνει μέσω του Vibe Master Mode, το οποίο σας δίνει κάποιες λειτουργίες μέσω AI, όπως είναι το AI Light Me και το AI Style Me. Εκεί μπορείτε να παίξετε με τις φωτεινότητες, τις εντάσεις των χρωμάτων, μπορείτε να βάλετε διαφορετικούς τόνους όσον αφορά τα χρώματα και μπορείτε ακόμα και να ενσωματώσετε διάφορα πρότυπα στυλ στις δικές σας φωτογραφίες και να δώσετε έτσι μια διαφορετική χρειά στις φωτογραφίες σας. Τώρα στο δεύτερο φακό συναντάμε έναν υπερευρυγόνιο φακό στα 8 MP που δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια ιδιαίτερη αναφορά. Είναι εκεί για να κάνει τη δουλειά του, δεν κάνει κάτι εντυπωσιακό, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Αν χρειαστεί μια φωτογραφία με αυτόν τον φακό, απλά θα τη βγάλει και μέχρι εκεί δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Στη λήψη βίντεο έχουμε 4K στα 30 fps και 1080p στα 60 fps. Τα αποτελέσματα είναι αρκετά ικανοποιητικά θα έλεγα, δεν είναι κάτι super wow και εντυπωσιακό. Δεν είναι το δυνατό χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου κινητού όπως είπαμε για τα πορτρέτα, όμως θα τραβήξετε αξιοπρεπέστατα βίντεο. Στη selfie κάμερα συναντάμε ένα φακό στα 50 MP, ο οποίος είναι μια χαρά και για να τραβάτε τις selfie και για να κάνετε τα video call σας. Δεν νομίζω ότι χρειαζόμασταν κάτι παραπάνω σε αυτή την κατηγορία. Είναι πάρα πολύ καλά τα αποτελέσματα, οπότε μια χαρά και η selfie κάμερα. Οπότε πάμε να συνοψίσουμε και να κλείσουμε στο τι είδαμε για το Realme 16 Pro. Είναι ένα κινητό το οποίο, ξαναλέω ότι το design του μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει ένα πάρα πολύ όμορφο design, premium αίσθηση, πολύ λεπτό τηλέφωνο, μεγάλη μπαταρία με ταχεία φόρτιση, έναν ικανότατο επεξεργαστή για παραπάνω από την καθημερινή χρήση που κάνει ο μέσος χρήστης και ο λόγος για να πάρετε το συγκεκριμένο κινητό είναι ο κύριος φακός των 200 MP με τις εξαιρετικές λήψεις στα πορτρέτα και με τις πολύ όμορφες λειτουργίες AI. Αυτά είχα να σας πω. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe και μέχρι το επόμενο βίντεο γίνε και εσύ displayer. Bye!